Γεια σας φίλοι μου. Άργησα λίγο, αλλά επανήλθα. Θα σας δείξω μία συνταγή, η οποία έρχεται από τα παιδικά μου χρόνια. Είναι γεύση που θυμάμαι από πολύ μικρή. Είναι μία συνταγή με μελιτζάνες από το Κουρδιστάν. Είναι σαν το δικό μας το ημάμ, αλλά έχει δύο υλικά τα οποία κάνουν και τη διαφορά. Θα σας φανεί πολύ περίεργο, αλλά δοκιμάζοντάς το θα δείτε ταιριάζει τελικά πάρα πολύ και είναι αυτό που του δίνει και τη χαρακτηριστική διαφορά από το δικό μας τις μελιτζάνες ημάμ που φτιάχνουμε. Αυτά που θα χρειαστούμε λοιπόν είναι μελιτζάνες. Εγώ έχω βάλει 2 μελιτζάνες από αυτές τις φλάσκες. Μπορείτε να βάλετε ό,τι είδος μελιτζάνας θέλετε. Και επίσης μπορείτε μαζί με τις μελιτζάνες να βάλετε και πιπεριές. Αυτές λοιπόν που θα χρειαστούμε είναι μελιτζάνες, κρεμμύδι, μαϊντανό, 4 σκελιδούλες σκόρδο. Τώρα η ποσότητα του σκόρδου εξαρτάται πόσο εσείς θέλετε έντονη τη γεύση, και λεμόνι. Αυτά τα 2 υλικά είναι που θα μας κάνουν και τη διαφορά, να ξέρετε. Και θα δείτε, θα προσχομυρίσει όλο το σπίτι υπέροχο φαγητό. Ζεσταίνουμε λοιπόν το λάδι μας, το οποίο είναι η μελιτζάνα τραβάει λάδι, θέλουμε να είναι μπόλικο. Και βάζουμε μέσα τις μελιτζανούλες μας. Τις έχουμε κόψει χοντρά κομμάτια. Θα τις σοτάρουμε καλά. Εδώ δεν έχει ζεσταθεί ακόμα. Περιμένουμε λίγο να ζεσταθεί. Σοτάρουμε λοιπόν εδώ τις μελιτζάνες μας. Θέλουμε να τραβήξουμε το λαδάκι και να πάρουν και λίγο χρωματάκι. Δεν μας νοιάζει ιδιαίτερα να πάρουν χρώμα, να τηγανιστούν. Θέλουμε όμως έτσι λίγο να αρχίσουν να μαλακώνουν. Να μην είναι πέτρα. Να, αυτές εδώ που είναι και πιο μικρές έχουν τραβήξει το λαδάκι και έχουν μαλακώσει. Οι πιο μεγάλες, οι πιο χοντρές, και επειδή η μελιτζάνα δεν θέλει και πολύ για να γίνει, πολλή ώρα να βράσει, θα ρίξουμε το νεράκι του μετά, οπότε θα μαλακώσει αρκετά. Και γενικά μετά δεν μπορεί να ανακατεύουμε για να μην στραπατσαριστούν και λιώσουν οι μελιτζάνες μας. Βλέπετε η μελιτζάνα έχει τραβήξει όλο το λάδι που έχουμε ρίξει. Τραβάει έτσι καλώς η μελιτζάνα. Θέλουμε έτσι ένα σοτάρισμα να τραβήξουμε το λαδάκι. Σε αυτή τη φάση ρίχνουμε τα κρεμμύδια μας. Τα κρεμμύδια είναι κομμένα σε ακτίνες, χοντρά, δεν θέλουμε λεπτά. Τα ρίχνουμε μέσα και τα μετατεύουμε και αυτά. Βλέπετε τώρα οι μελιτζάνες έχουν αρχίσει να φυγαρίζονται. Θα αφήνουμε λίγο να πάρει και το κρεμμύδι μας. Το σκόρδο που σας έδειξα προηγουμένως, το έχω χτυπήσει στο γουδί, το έχω κάνει χοντρό, δεν είναι πολύ λιώμα, και έχω ρίξει μία ποσότητα λεμονιού. Τώρα αυτά τα 2 είναι 2 υλικά τα οποία δεν ξέρω πόσο έντονα τα θέλετε, οπότε εμένα μου αρέσουν έντονα σε αυτό το φαγητό, γιατί αυτή είναι αυτό το χαρακτηριστικό του. Και το λεμόνι, δηλαδή εγώ έχω βάλει ένα λεμόνι εδώ, έριξα μία ποσότητα εδώ και έχω κρατήσει και λίγο στην άκρη, και 3 με 4 σκελίδες σκόρδο. Τώρα εντάξει, ανάλογα και πόσο μεγάλα είναι τα σκόρδα μας, και το έχω αφήσει με το λεμόνι να γίνει μία μαρινάδα και αλάτι. Ωραία, έχει πάρει και το κρεμμύδι μας λίγο. Οπότε τώρα θα ρίξω το νεράκι μου. Όχι πολύ, λίγο. Μια κουπίτσα.
Και θα τα αφήσω να βράσει. Εκεί. Θα αφήσω λίγο να πάρει μία βράση και θα ρίξω την ντοματούλα μου. Η ντομάτα θέλουμε να είναι σαν τριφτή, στον τρίφτη. Δεν θέλουμε να είναι ούτε πελτές, ούτε πολύ χοντροκομμένη. Η φρέσκια ντομάτα βέβαια όταν θα είναι ο καιρός της, αυτό το φαγητό θα το απογειώσεις πραγματικά δηλαδή. Θα είναι το κάτι άλλο. Και ρίχνουμε και λίγο αλάτι, γιατί έχουμε ρίξει, είπαμε, και στο μείγμα με το λεμόνι και το σκόρδο μας. Λίγο και δοκιμάζοντας και ρίχνοντας κι άλλο. Λοιπόν, βλέπουμε, βράζει το φαγάκι μας, έχει πάρει δηλαδή επάνω. Οι μελιτζάνες αυτές γίνονται πάρα πολύ γρήγορα και τα κρεμμύδια το ίδιο. Οπότε σε αυτή τη φάση θα ρίξουμε τον πελτέ μας, την ντομάτα μας. Ωραία. Κατευτεί καλά. Αποφεύγουμε την κουτάλα τώρα γιατί οι μελιτζάνες μας γίνονται όλο και πιο πολύ και δεν θέλουμε να χαλάσουμε το σχήμα τους. Οπότε ξεσκέπαστη τώρα η κατσαρόλα, θα αφήσουμε να πάρει μία βράση, να δέσει λίγο η σάλτσα μας, να δοκιμάσουμε και πώς πάμε από αλάτι. Θέλει λίγο αλατάκι, μάλλον όχι, επειδή έχουμε ρίξει και στο λεμόνι μας αλάτι, θα το αφήσουμε και στο τέλος αν είναι, θα προσθέσουμε, αν δεν είμαστε ικανοποιημένοι, ρίχνουμε και πιπεράκι, φρέσκο, σπριμμένο. Ήδη η φρέσκια ντομάτα έχει αρχίσει και μοσχοβολάει. Ωραία. Ανακατεύουμε και αυτό. Και το αφήνουμε να δέσει λίγο η σάλτσα μας. Λοιπόν, βλέπετε το νεράκι μας έχει μειωθεί πάρα πολύ, έχουν βράσει και οι μελιτζάνες, έχουν βράσει και τα κρεμμυδάκια μας. Και τώρα τι κάνουμε, σβήνουμε εντελώς την κουζίνα μας. Μέχρι να πέσει ο βρασμός δεν θα κάνουμε τίποτε άλλο. Μπορούμε μέσα σε αυτό το διάστημα να κάνουμε τη διαδικασία αυτή που έκανα εγώ αρχικά. Δηλαδή να πάρουμε τα σκόρδα, το αλάτι, να τα στουμπίσουμε, να ρίξουμε και το λεμονάκι, να τα αφήσουμε 3-4 λεπτά πόσο θα κάνει για να πέσει ο βρασμός. Και εγώ τώρα για να πέσει πιο γρήγορα θα τα αποσύρω από τη φωτιά μου. Και θα περιμένω ένα λεπτάκι. Λοιπόν, βλέπουμε ο βρασμός έχει πέσει εντελώς, οπότε πάμε τώρα να ρίξουμε αυτό το υλικό που θα μοσχοβολήσει το φαγητό μας, η κουζίνα μας, το σπίτι μας. Θα είναι τόσο μυρωδάτη. Θα πάρουμε λίγο. Να καθαρίσουμε το γουπί μας από εδώ. Δεν θέλουμε να βράσει το σκόρδο, γι' αυτό και δεν το ρίχνουμε όταν το φαγητό είναι πάνω στη φωτιά. Και ρίχνουμε και το υπόλοιπο λεμονάκι, δεν θα το λυπηθούμε, μα το Θεό σας μιλάω, θα δείτε, θα είναι ό,τι καλύτερο έχετε φάει και ό,τι καλύτερο έχετε μυρίσει στην κυριολεξία. Έχει χυλώσει καταπληκτικά. Πω μου μύρισε. Αχ, μας έσπασε τη μύτη. Λίγο εδώ πέρα να τα βάλουμε όλα μέσα στη σαλτσούλα του. Και για τέλος θα ρίξουμε φρέσκο μαϊδανό. Ούτε ψιλοκομμένο, ούτε και χοντρό, κανονικά κομματάκια.
Αυτό. Εάν θα μπορούσατε να μυρίσετε, θα σας είχε σπάσει η μύτη. Πω, μου σκοβολάει ο τόπος. Τώρα το καλοκαίρι που και οι ντομάτες είναι, εάν ειδικά φτιάχνετε ντομάτα στο σπίτι και την αποθηκεύετε, αυτή η ντομάτα είναι ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, αυτό λοιπόν ήταν το φαγητό μας. Να σας βγάλω και λίγο εδώ. Θα το δοκιμάσουμε μόνο στο αλατάκι ή στο πιπεράκι ή οτιδήποτε. Μόνο στο αλάτι, αυτό θέλουμε να δούμε γιατί... Να το δούμε. Πω, μυρωδιά υπέροχη. Να δοκιμάσουμε κιόλας. Καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ νόστιμο και πολύ μυρωδάτο. Σας λέω, η γεύση του είναι καταπληκτική. Δοκιμάστε το. Δεν ξέρω αν στην περιοχή από εκεί που μας βλέπετε έχετε κάποια ονομασία, αν το γνωρίζετε το φαγητό και αν έχει κάποια άλλη ονομασία. Πάντως, στα κουρδικά το φαγητό αυτό λέγεται μελιτζάνες με φτουνέ. Λίγο που το έχω ψάξει, δεν ξέρω κατά πόσο υφίσταται βέβαια. Με φτουνέ είναι η λέξη που θέλει να δώσει την ιδέα του βασιλικού, το πλούσιο. Σημαίνει βασιλικό, δεν ξέρω, βασιλικό γεύμα, δεν ξέρω, πάντως σημαίνει βασιλικό. Αυτό ήταν λοιπόν το φαγητό μας, ελπίζω να σας άνοιξα την όρεξη. Δοκιμάστε το, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο καλοκαιρινό φαγητό. Έχετε καλοκαιράκι μπροστά μας, οι μελιτζάνες θα είναι πολύ ωραίες, πολύ νόστιμες, οι ντομάτες επίσης. Αυτό ήταν φίλοι μου. Αντίο σας λοιπόν, να είστε καλά.